μέσω Skype πάλι έχουμε σύνδεση με τον Ανδρέα, ο οποίος βρίσκεται σε απεξάρτηση αυτή την εποχή. 36 χρόνων ο Ανδρέας. Καλώς ήρθες στην παρέα μας, Ανδρέα. Καλησπέρα, Ανίτα. Τι γίνεται με σένα, για πες μας. Πόσα χρόνια είσαι στο τζόγο, ήσουν? Να ξεκινήσω, ας πούμε, από την αρχή πώς ξεκίνησε. Ήμουνα 12 χρονών και είχα, ας πούμε, την πρώτη εμπειρία με νόμιμο τζόγο. Στα 12. Αρχικά, έτσι ξεκίνησε. Ναι, πήγαινα, ας πούμε, σε συνοικιακά, έτσι, νόμιμα πράγματα, ό,τι επιτρέπεται. Είχα, ας πούμε, την πρώτη γνωριμία. Αυτό, ας πούμε, έχω το την εντύπωση ότι στα 12 δεν επιτρέπεται ο τζόγος, δεν είναι νόμιμος. Δεν ήμουνα μόνος μου. Ήταν νόμιμος ο τζόγος, πήγαινα σε πρακτορείο, καταλαβες. Okay. Και έπαιζα, ας πούμε, και με μεγαλύτερους και με τους γονείς μου, κάπως έτσι, μου έκανε κλικ. Ξεκίνησες για πλάκα, λοιπόν, και το είδες το έργο, ναι, και σ' άρεσε. Για πλάκα και μου άρεσε, ναι. Ξέρεις, στην πορεία από τα 16 και μετά ξεκίνησα να πηγαίνω σε καφενεία, παράνομος τζόγος εννοείται, χαρτιά, φρουτάκια, τέτοια πράγματα. Ας πούμε, ήταν όλοι μεγαλύτεροι από μένα, θυμάμαι, και εγώ ήμουν πιο μικρός. Ξέρεις, ήμουνα σε μια κατάσταση που πήγαινα στο σχολείο, ήμουνα μέσα στο μάθημα και εγώ σκεφτόμουν τους συνδυασμούς. Δηλαδή, τα εφτάρια, τα μπάρα, όλα αυτά, τι θα βγει, δεν μπορούσα να παρακολουθήσω το μάθημα. Το μυαλό σου ήταν κολλημένο στο... Ήταν κολλημένο εκεί, δεν σκεφτόμουν τίποτα άλλο. Και ξέρεις, ας πούμε, έφευγα από το μάθημα, έλεγα θα πάω μία ώρα να παίξω και τελικά δεν γυρνούσα ποτέ στο μάθημα. Με αποτέλεσμα να έχω και την πρώτη συνέπεια, δηλαδή να παρατήσω το σχολείο για ένα χρόνο. Μάλιστα. Περιγράφεις δηλαδή βασικά το μεγαλύτερο μέρος της ζωής σου. Γιατί αν μου λες από τα 12 μέχρι τώρα πρόσφατα που ξέρω ότι βρίσκεσαι σε κέντρο απεξάρτησης, μιλάμε για το μεγαλύτερο μέρος της ζωής σου, έτσι. Για όλη τη ζωή, Ανδρέα. Ναι, για όλη μου τη ζωή. Απλώς σου είπα πώς ξεκίνησε η επαφή στην αρχή, πώς ήταν η πρώτη επαφή που είχα και πώς αυτό το πράγμα ξεκίνησε να εξελίσσεται. Από ένα σημείο και μετά, ξέρεις, ένιωθα ένα πνευματικό κενό μέσα μου, μια διαφορετικότητα και ένιωθα ότι το μόνο πράγμα που με κάλυπτε ήταν αυτό, ο τζόγος. Δηλαδή, τι χαρά σου έδινε, βρε Ανδρέα, αυτό? Τι χαρά σου έδινε? Κοίταξε, νόμιζα ότι με αυτό το πράγμα γέμιζα το κενό. Δηλαδή, μου έδινε, ας πούμε, μια ψεύτικη δύναμη ότι θα κερδίσω λεφτά, θα έχω λεφτά. Θα έχω μια εξουσία, ότι θα είμαι κάποιος. Μου έδινε μια ικανοποίηση, ας πούμε, διαφόρων ειδών. Δηλαδή, ήταν δυνατό συναίσθημα αυτό που έπαιρνα από τον τζόγο. Μάλιστα. Το οποίο δεν έπαιρνες από τις παρέες, από τους φίλους, από τις φίλες, από τα κορίτσια, δεν έπαιρνες αυτή την επιβεβαίωση από το περιβάλλον? Όχι, νομίζω είχα θέμα επικοινωνίας και με το σπίτι, με τους γονείς μου, ας πούμε, με την οικογένειά μου και με τα παιδιά. Ένιωθα, ας πούμε, ότι κάπως δεν ανήκω σε αυτή την κοινωνία, ότι δεν με καταλαβαίνουν και έβρισκα, ας πούμε, στους τζογαδόρους ότι εκεί ανήκω. Αυτοί οι άνθρωποι είναι σαν και εμένα, κάπως έτσι το είχα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν αισθανόσουν ότι ανήκει σε μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι ουσιαστικά πάσχουν από το ίδιο πρόβλημα, αλλά την ίδια στιγμή το πρόβλημα δεν το βλέπατε ως πρόβλημα, το βλέπατε ως ιδιαιτερότητα και ίσως και ως ικανότητα. Πιο μεγάλη μαγιά δηλαδή. Ως ικανότητα θα έλεγα, ως ικανότητα. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν, Ανδρέα μου, σου στοίχησε τα πιο δημιουργικά χρόνια της ζωής σου, φαντάζομαι και αρκετά χρήματα, Και τα πιο δημιουργικά χρόνια. Βασικά μου στήριξε όλη μου τη ζωή μέχρι τώρα, γιατί δεν έχω κάνει τίποτα. Τα έχω καταστρέψει όλα, ας πούμε. Βρίσκεσαι σε κέντρο απεξάρτησης αυτή τη στιγμή? Ναι, αυτή τη στιγμή είμαι σε ένα συμβουλευτικό κέντρο για εθισμένα άτομα, στο Πνοή στη Ζωή. Είμαι τους 9 τελευταίους μήνες εκεί. Οι άνθρωποι αυτοί με υποστηρίζουν, έχω καθημερινή υποστήριξη, ας πούμε, μιλάω για το πρόβλημά μου. Έχω βρει μια λύση ως προς το πώς μπορώ να διαχειριστώ το πρόβλημά μου.
Πόσο καιρό είσαι στην απεξάρτηση, πόσο καιρό, Ανδρέα? Είμαι 9 μήνες και κάτι και μάλιστα. Σε λίγο καιρό ολοκληρώνω το πρόγραμμα. Αισθάνεσαι δυνατός? Δυνατός. Αισθάνομαι ότι μπορώ, ας πούμε, να αντιμετωπίσω το πρόβλημα, ότι έχω βρει μια λύση, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ να αισθάνομαι δυνατός, γιατί έχω συνειδητοποιήσει ότι αυτό είναι κάτι μεγαλύτερο από εμένα. Ζεις δηλαδή, μέσα καλό είναι να έχω ένα φόβο, ας πούμε, γιατί ξέρεις, πολλές φορές στη ζωή μου ορκίστηκα ότι θα σταματήσω, ορκίστηκα ότι δεν θα ξανακάνω τα ίδια, ορκίστηκα σε ανθρώπους. Και να σου πω την αλήθεια, το πίστευα κιόλας εκείνη τη στιγμή. Μάλιστα. Ότι θα το κάνω αυτό. Και όταν ήρθε, ας πούμε, αυτή η επιθυμία να κάνω χρήση, να παίξω, ας πούμε. Πολύ καλά, να κάνεις χρήση του εθισμού, ναι. Του εθισμού, ναι. Ήταν, ας πούμε, κάτι μεγαλύτερο από μένα. Δηλαδή, δεν μπορούσα να το πάω κόντρα. Μάλιστα. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, Ανδρέα και τηλεθεατόπουλά μου, και ερχόμαστε σε πάρα πολύ λίγο. Συνεχίζουμε να είμαστε σε σύνδεση μέσω Skype με τον Ανδρέα, ο οποίος βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε κέντρο απεξάρτησης από τον τζόγο. Και χαίρομαι πολύ γιατί ο Ανδρέας ήταν ειλικρινής και φαίνεται να είναι ένας άνθρωπος που θα τα καταφέρει πραγματικά. Ακριβώς γιατί όταν τον ρώτησα πώς αισθάνεται τώρα και αν αισθάνεται δυνατός και έτοιμος να βγει στην πιάτσα, μου λέει ότι δεν ξέρω. Μου είπε ότι δεν μπορώ να το πω αυτό με σιγουριά, γιατί ναι, μεν ολοκληρώνω την πρώτη φάση του προγράμματος, όμως δεν είμαι σίγουρος. Και αυτό σε κάνει, ξέρεις, να φαίνεσαι ότι είσαι σε πολύ καλό δρόμο, Ανδρέα μου. Κοίταξε, αυτό, ας πούμε, με κάνει να αισθάνομαι κάποιος πιο ασφαλής. Γιατί, ξέρεις, έχω πάρει, ας πούμε, μια-δυο άδειες από το πρόγραμμα. Και βγήκα έξω λίγο χαλαρός, ότι είναι εύκολο να τα καταφέρω, αλλά είδα ότι δεν είναι καθόλου έτσι. Επομένως, καλό είναι να έχω τις επιφυλάξεις μου, να είμαι σε επαφή με το πρόγραμμα, να ακολουθώ, ας πούμε, κάποια πράγματα που μου προτείνονται από τη διαδικασία, και έτσι είδα, ας πούμε, ότι δουλεύει και καλύτερα πάνω μου. Μάλιστα. Σου εύχομαι το συντομότερο να αισθάνεσαι πολύ δυνατός και έτοιμος να αντιμετωπίσεις τη ζωή όπως ακριβώς σου αξίζει. Ευχαριστώ πολύ, Άννα. Να είσαι καλά, Ανδρέα. Καλή δύναμη σου εύχομαι.